Οι άνθρωποι εσείς της επιχειρηματικότητας είστε μια άλλη κάστα ανθρώπων. Εσύ, ας πούμε τώρα, ως κυνηγός επιχειρηματικών ταλέντων, μπορείς να καταλάβεις αν κάποιος άνθρωπος που θα μιλήσεις λίγο μαζί του έχει την δυνατότητα να βγάλει λεφτά. Βέβαια. Πώς? Και να σου πω και κάτι. Το αισθάνομαι. Έχει αυτό το X factor. Το λέω, δηλαδή, έτσι το λέω. Δηλαδή. Τι μου κάνεις τη χαζή εμένα, Τατιάνα? Είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να το προσδιορίσεις. Είναι κάτι που καταλαβαίνεις από τα μάτια του πόσο ζωντάνια, πόση δύναμη έχει, πόσο focused είναι, πόσο πολύ το θέλει, τι πάθος έχει, όλα αυτά μετράς. Εντάξει, ωραία. Μάθε, λοιπόν. Ωραία, να ρωτήσω κάτι. Ναι, εσείς επιτυχημένοι πλούσιοι άνθρωποι. Σαν να μην πέρασε μια μέρα, φίλοι μου. Τι πλούσιο. Όλα relative είναι. Όλα relative. Αγόρι μου, αγόρι μου γλυκό. Τι σημαίνει όλα relative. Εντάξει, σε σχέση με κάποιον άλλον που. Ρε παιδί μου, σε σχέση με μένα είσαι πολύ πλούσιο. Σταμάτα πια! Εσύ που είσαι πολύ πλούσιο σε σχέση με μένα. Όταν μου αναφέρθηκε πριν στον Bill Gates, α πούμε. Αισθάνεσαι ένα μυρμήγκι μπροστά του. Πώς είπατε? Αισθάνεσαι ένα μυρμήγκι μπροστά του. Φεύγα από τώρα. Δηλαδή θα ήθελε και λε πω, εγώ είμαι πολύ φτωχό μπροστά στον Bill Gates. Δηλαδή οι άνθρωποι αυτοί σκέφτονται πολύ, πάρα πολύ μπροστά σε σχέση με οποιοδήποτε άλλο. Και του θεωρώ ότι έχουν μια ανώτερη νοημοσύνη. Πολύ νοημοσύνη έχουμε. Εσύ με το χάρη είστε φίλοι. Και φίλοι και κάνουμε και πλάκα στο. Οι φίλοι με πολλά λεφτά έχουν έχετε, τι να κάνουμε τώρα, δεν είμαι της εφορίας. Θέλω να σου πω ότι κάθε φορά που έρχομαι με ρωτάς πόσα βγάζω από το Instagram. Δεν θα σας αφήσω όμως. Δεν θέλω άλλο. Θα σου πω κάτι τώρα. Έχετε ένα διαγωνισμό μεταξύ σας ποιος έχετε περισσότερα? Όχι. Όχι, δεν σας αφορά, ε. Δεν με αφορά τίποτα. Όχι, δεν ζηλεύει ένας τον άλλον. Ναι. Όταν βγείτε να φάτε, ποιος πληρώνει? Ο πιο πλούσιος συνήθως ή... Πληρώνει μια φορά ο ένας, μια φορά ο άλλος. Έτσι πάει. Έτσι πάει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Είναι πολλά τα λεφτά. Τι είναι αυτή καλέ? Κατεφτωχή. Άντε μου και στο διάολο.